Είμαι η Meredith Norris, 25 ετών, κολλημένη να σερβίρω καφέ στον πάγκο με τους κόκκους καφέ στο Eugene του Όρεγκον, και εξακολουθώ να ζω στο σπίτι των γονιών μου. Εκείνο το βράδυ, η μαμά την αποκάλεσε κρύο δείπνο. Να είμαι σπίτι στις 7. Το ένστικτό μου αναστατώθηκε. Τα οικογενειακά δείπνα δεν ήταν ποτέ απλώς γεύματα. Ήταν ενέδρες. Οδήγησα μέχρι το ξύλινο σπίτι τους, ετοιμαζόμενοι για τις συνηθισμένες επιθέσεις για την αδιέξοδη δουλειά μου και το εγκαταλελειμμένο πτυχίο μου. Έγραφα κώδικα μέχρι αργά το βράδυ κυνηγώντας το όνειρό μου για μια τεχνολογική startup. Αλλά για αυτούς, δεν ήμουν τίποτα δίπλα στον δικηγόρο αδερφό μου. Στο τραπέζι, η ένταση ξέσπασε. Τότε η μαμά σηκώθηκε, με μάτια σαν στιλέτα, και είπε: «Είσαι 25, ζεις ακόμα στο σπίτι μας. Χωρίς καριέρα. Είσαι αποτυχημένος». Ο αδερφός μου έσκυψε, χλευάζοντας. «Είναι ντροπή που είσαι αδερφή μου». Τα λόγια τους έκαιγαν, αλλά δεν διαφώνησα. Απλώς έγνεψα καταφατικά, χτυπώντας δυνατά, και πήγα στο δωμάτιό μου. Μέχρι τα μεσάνυχτα, είχα ετοιμάσει τις βαλίτσες μου και είχα βγει κρυφά από την πίσω πόρτα, αφήνοντας πίσω την κρίση τους. 6 μήνες αργότερα, η νεοσύστατη επιχείρησή μου κέρδισε $5 εκατομμύρια και ήρθαν σέρνοντας, απαιτώντας τα μισά. Απλώς χαμογέλασα, έτοιμη να απαντήσω με μια αλήθεια για την οποία δεν ήταν προετοιμασμένη. Αυτό που συνέβη σε εκείνο το δείπνο και αυτό που έκανα στη συνέχεια άλλαξε τα πάντα. Σας έχει χαρακτηρίσει ποτέ αποτυχημένο η ίδια σας η οικογένεια? Μοιραστείτε την ιστορία σας στα σχόλια. Πατήστε το κουμπί εγγραφής για να δείτε πως μετέτρεψα τα λόγια του σε νίκη μου. Μην χάσετε αυτό που έρχεται. Είναι μια ξέφρενη βόλτα. Η μυρωδιά του ψητού της μαμάς γέμισε το σπίτι καθώς ετοιμαζόμουν για το βράδυ. Μπαίνοντας στο ξύλινο σπίτι των γονιών μου στο Eugene του Όρεγκον, ένιωθα το βάρος των χρόνων που πέρασα κάτω από τη στέγη τους. Κάθε βήμα με τραβούσε πίσω σε ένα παρελθόν που δεν μπορούσα να αποβάλω. Στα 25 μου, ήμουν ακόμα εδώ κοιμισμένος στο παιδικό μου δωμάτιο, περιτριγυρισμένος από αφίσες από το Λύκειο. Παράτησα το κολέγιο πριν από 3 χρόνια, στα μισά του πτυχίου μου στα χρηματοοικονομικά που δεν ήθελα ποτέ. Οι αριθμοί, η πίεση, οι ατελείωτες εξετάσεις, με συνέτριψαν. Καθόμουν σε διαλέξεις, με τις παλάμες μου να χτυπούν δυνατά και ιδρωμένες, νιώθοντας σαν να πνίγομαι. Ο σύμβουλός μου, ο καθηγητής Έλλης, προσπάθησε να βοηθήσει, αλλά δεν μπορούσα να τον παρακολουθήσω. Έτσι, σταμάτησα να ανταλλάσσω σχολικά βιβλία με μια ποδιά μπερίστα στον πάγκο με τα φασόλια. Ο μισθός μόλις που έφτανε για να καλύψω τα βενζινάδικα, αλλά ήταν τίμια δουλειά. Και μου άρεσε ο ρυθμός του αχνιστού γάλακτος και της συνομιλίας με θαμώνες όπως η Κάρεν, η οποία έδινε επιπλέον φιλοδόρημα για την τέχνη του λότεϊ μου. Αλλά το πραγματικό μου πάθος ήταν ο προγραμματισμός. Αργά το βράδυ, όταν το σπίτι ήταν ήσυχο, σκύβω πάνω από το λάπτοπ μου φτιάχνοντας μια εφαρμογή που ονειρευόμουν ότι θα άλλαζε τα πάντα. Ήταν ένα εργαλείο FinTech, κάτι για να απλοποιήσει τον προϋπολογισμό για ανθρώπους σαν εμένα που δεν είχαν ποτέ τέριαζε στο καλούπι της επιτυχίας. Μάθαινα μόνος μου Python από tutorial στο YouTube, συναρμολογώντας γραμμές κώδικα μεταξύ των βαρδιών. Κάθε φορά που πατούσα το κουμπί Run και έβλεπα την εφαρμογή μου να παίρνει μορφή, ένιωθα ζωντανή σαν να έχτιζα μια σκάλα από αυτή τη ζωή. Αλλά η οικογένειά μου δεν το έβλεπε. Για αυτούς, ήμουν ένας που τα παράτησα, ένας απογοητευμένος, που εργαζόταν με τα λεφτά τους. Ενώ ο αδερφός μου ο Ζάκαρη έλαμπε πιο φωτεινά από ποτέ, ο Ζάκαρη ήταν το καμάρι τους, ο δικηγόρος που είχε καταφέρει να γίνει μεγάλος στο Πόρτλαντ. Στα 30 του, είχε ένα γραφείο στη γωνία, ένα φανταχτερό αυτοκίνητο και μια σύζυγο, την Τίφανη, που διοργάνωνε φιλανθρωπικές εκδηλώσεις. Σε κάθε οικογενειακή συγκέντρωση, οι γονείς μου, η μαμά και ο μπαμπάς μου εξυμνούσαν την τελευταία του υπόθεση ή το νέο του διαμέρισμα. Γιατί δεν μπορείς να είσαι περισσότερο σαν τον Ζάκαρη. Η μαμά αναστενάζει με κοφτή φωνή από απογοήτευση. Ο μπαμπάς έγνεφε καταφατικά, προσθέτοντας: «Πρέπει να συνέλθεις, Meredith». Τα λόγια τους με τσούζαν, αλλά τα κατάπια, έγνεφε καταφατικά όπως πάντα. Τα είχα ακούσει όλα πριν, τα Χριστούγεννα, στα γενέθλια, σε κάθε τεταμένο δείπνο που ένιωθα σαν υπερίεργη. Δεν ήξεραν για την εφαρμογή, τις ώρες που αφιέρωνα σε αυτήν, το όνειρο στο οποίο προσκολιόμουν παρά τις αμφιβολίες τους. Το κρατούσα μυστικό, φοβούμενος ότι θα γελούσαν ή θα το έλεγαν άλλο ένα χάσιμο χρόνο. Δεν ήμουν πάντα έτσι. Στο Λύκειο, ήμουν εγώ αυτή που είχε μεγάλα σχέδια. Ήθελα να φτιάξω κάτι, όχι απλώς να ακολουθήσω το μονοπάτι κάποιου άλλου. Περνούσα ώρες στο εργαστήριο υπολογιστών παίζοντας με βασική HTML ονειρευόμενη τη Silicon Valley. Αλλά το πανεπιστήμιο με διέλυσε. Η πίεση να είμαι τέλειος ή για να φτάσω τους βαθμούς του Ζάκαρη, ώστε να κάνω τη μαμά και τον μπαμπά περήφανους.
Ήταν πάρα πολύ. Άρχισα να έχω κρίσεις πανικού κρυμμένος και στην εστία μου για να αποφύγω τα μαθήματα. Όταν τα παράτησα, η μαμά έκλαιγε όχι από θλίψη, αλλά από θυμό. «Πετάς τη ζωή σου στα κάρβουνα», είπε. Ο μπαμπάς απλώς κούνησε το κεφάλι του σαν να είχα αποτύχει σε κάποιο τεστ που δεν ήξερα ότι έδινα. Η επιστροφή στο σπίτι υποτίθεται ότι ήταν προσωρινή, αλλά 3 χρόνια αργότερα ήμουν ακόμα εδώ, φυλάσσοντας κάθε δεκάρα για ένα μέλλον που δεν μπορούσαν να δουν. Εκείνο το βράδυ, καθώς έστρωνα το τραπέζι, σκέφτηκα την εφαρμογή μου. Μόλις διόρθωσα ένα σφάλμα στον κώδικα. Μια μικρή νίκη που με κράτησε σε εγρήγορση. Φαντάστηκα να την προτείνω σε επενδυτές που την έβλεπαν στα τηλέφωνα ανθρώπων, αποδεικνύοντας ότι δεν ήμουν οι αποτυχημένοι που νόμιζαν. Αλλά καθισμένη εκεί με το κροτάλισμα των πυρουνιών και τη μυρωδιά του ψητού, ένιωσα τον γνώριμο φόβο να με κατακλείζει. Ήξερα ότι αυτό το δείπνο δεν θα είχε ως στόχο να καλύψω τη διαφορά. Ήταν άλλη μια ευκαιρία για αυτούς να μου υπενθυμίσουν ποιος δεν ήμουν. Παρόλα αυτά, κράτησα το όνειρό μου, μια ήσυχη φωτιά στο στήθος μου. Όμικρον με τόνο ότι κι αν έλεγαν απόψε, δεν θα το άφηνα να περάσει. Θα συνέχιζα να γράφω κώδικα, να συνέχιζα να χτίζω, να συνέχιζα να πιστεύω ότι μπορούσα να γίνω κάτι καλύτερο. Το τραπέζι της τραπεζαρίας ήταν στρωμένο με τα καλύτερα πορσελάνινα της, αλλά η ατμόσφαιρα στο σπίτι ήταν γεμάτη ένταση. Καθόμουν απέναντι από τους γονείς μου, τον αδερφό μου και τη γυναίκα του, τσιμπολογώντας το ψητό κατσαρόλας, με την όρεξή μου να έχει κοπεί. Κάθε τσούξιμο από μαχαιροπύρουνα έμοιαζε με αντίστροφη μέτρηση για κάτι άσχημο. Μόλις που είχα πει λέξη όταν η μαμά σήκωσε την καρέκλα της, ξύνοντας το ξύλινο πάτωμα, τα μάτια της καρφωμένα πάνω μου, ψυχρή και άκαμπτη. Μέρεντιθ Νόρις. Είσαι 25 χρονών, ζεις ακόμα στο σπίτι μας. Χωρίς καριέρα. Είσαι μια αποτυχημένη. Δήλωσε, η φωνή της διέσχιζε το δωμάτιο. Πάγωσα το πυρούνι μου μέχρι τη μέση του στοματός μου. Οι λέξεις με χτυπούσαν σαν χαστούκι. Είχα ακούσει την απογοήτευσή τους και πριν, αλλά αυτό ήταν διαφορετικό. Δημόσια αηδία είχε σκοπό να πληγώσει. Ο Ζάκαρη έγειρε πίσω, τα χείλη του καμπυλωμένα σε ένα αυτάρεσκο χαμόγελο. «Έχει δίκιο, ξέρεις», είπε, κοιτάζοντας τη γυναίκα του. Η Τίφανη έγνεψε καταφατικά με τα άψογα περιποιημένα νύχια της χτυπώντας το ποτήρι της με το κρασί. «Το δημοσιεύσαμε στο Facebook», είπε, με τον τόνο της να στάζει κοροϊδία. «Μια φωτογραφία σου στην ποδιά της καφετέριας και όλα αυτά μαζί με λεζάντες. Έτσι μοιάζει η αποτυχία. Έχω ήδη ένα σωρό likes». Η καρδιά μου βούλιαξε. Φαντάστηκα τη φωτογραφία να σκουπίζω ένα τραπέζι στον πάγκο με τα φασόλια, χωρίς να ξέρω ότι την είχαν τραβήξει σε μια επίσκεψη την περασμένη εβδομάδα. Η ταπείνωση με έκαιγε γνωρίζοντας ότι οι φίλοι τους, οι γείτονές μας, γελούσαν μαζί μου στο διαδίκτυο. Άνοιξα το στόμα μου για να διαμαρτυρηθώ, αλλά ο Ζάκαρη με διέκοψε. «Τι θα πεις, ανακαλύπτεις τον εαυτό σου», χλέβασε. «Άσε με να ηρεμήσω». Ο μπαμπάς καθάρισε τον λαιμό του, με βραχνή φωνή. «Μέρεντιθ, ήρθε η ώρα να βρεις μια πραγματική δουλειά», είπε σταυρώνοντας τα χέρια του. «Κάτι αξιοσέβαστο, όπως ο αδερφός σου. Ή μπορείς να βρεις ένα μέρος αλλού να μείνεις». Το τελεσίγραφό του έπεσε σαν τούβλο. Προσπάθησα να εξηγήσω ότι η φωνή μου έτρεμε. «Δουλεύω πάνω σε κάτι, μπαμπά. Έφτιαχνα μια εφαρμογή». Είναι η Τίφανη που γέλασε, διακόπτοντάς με. «Μια εφαρμογή, σε παρακαλώ, Μέρεντιθ. Δεν είσαι κάποια τεχνολογική ιδιοφυΐα. Συνέχισε να σερβίρεις καφέ». Τα λόγια της με τσούξανε, αλλά αυτό που πόνεσε περισσότερο ήταν η σιωπή της μαμάς, το νεύμα συμφωνίας της. Κοίταξα γύρω από το τραπέζι, ψάχνοντας για μια ένδειξη υποστήριξης, αλλά δεν βρήκα καμία. Ήταν ένα ενωμένο μέτωπο, που με κατέστρεφε μαζί. Έσφιξα τις γροθιές μου κάτω από το τραπέζι, με τα νύχια μου καρφωμένα στις παλάμες μου. Ήθελα να ουρλιάξω για να τους πω για τις νύχτες που πέρασα προγραμματίζοντας την εφαρμογή που ήταν τόσο κοντά στο να γίνει κάτι πραγματικό. Αλλά τα αυτάρεσκα πρόσωπά τους με σταμάτησαν. Δεν θα καταλάβαιναν ποτέ ότι δεν το είχαν καταλάβει. Σκέφτηκα την ανάρτηση στο Facebook, πως θα εξαπλωνόταν στη μικρή μας πόλη, πως οι άνθρωποι στο καφέ μπορεί να ψιθύριζαν πίσω από την πλάτη μου. Η ντροπή ήταν ασφικτική, αλλά και ο θυμός. Δεν ήμουν πια απλώς ο σάκος του box τους. Τότε ο Ζάκαρη έσκυψε μπροστά, τα μάτια του έλαμπαν από περιφρόνηση. «Είναι ντροπή που είσαι αδερφός μου», είπε, η φωνή του χαμηλή και δηλητηριώδης, ένα ηρωνικό χαμόγελο στριφογύριζε το πρόσωπό του. Το δωμάτιο φάνηκε να συρρυκνώνεται, τα πρόσωπά του θόλωναν καθώς τα λόγια του αντιχούσαν στο κεφάλι μου. Ήμουν μόνη, στριμωγμένη, τα όνειρά μου είχαν μειωθεί σε μια ατάκα. Μετά το δείπνο, βρήκα το φορητό υπολογιστή μου ανοιχτό στον πάγκο της κουζίνας. Το είχα αφήσει στο δωμάτιό μου,
προστατευμένο με κωδικό πρόσβασης, πριν καθίσω για εκείνο το άθλιο γεύμα. Ο σφυγμός μου επιταχύνθηκε καθώς χτύπησα το trackpad, ξυπνώντας την οθόνη στην εφαρμογή ανταλλαγής μηνυμάτων μου, ανοιχτή σε ένα νήμα με την Brooke Lane, την καλύτερη μου φίλη από το Λύκειο. Ανταλλάσσαμε μηνύματα για τις ιδέες μου για εφαρμογές FinTech για το περιβάλλον χρήστη. Μια πρόταση που συνέτασα για έναν τοπικό διαγωνισμό νεοσύστατων επιχειρήσεων. Η συνομιλία ανέβαινε σε μηνύματα από την περασμένη εβδομάδα, αυτά που δεν είχα ανοίξει εδώ και μέρες. Κάποιος έψαχνε στις ιδιωτικές μου συνομιλίες. Έκανα κλικ στα αρχεία μου, με το στομάχι μου να ανακατεύεται. Ο φάκελος κωδικοποίησης με την ετικέτα Project Freedom ήταν ένα χάος. 2 βασικά σενάρια μηνών εργασίας στον αλγόριθμο προϋπολογισμού της εφαρμογής είχαν εξαφανιστεί, διαγραφή. Τα αντίγραφα ασφαλείας μου ήταν σε ένα ασφαλές USB στην τσάντα μου, αλλά η απώλεια με χτύπησε σκληρά. Αυτά τα σενάρια ήταν οι νίκες μου αργά το βράδυ, απόδειξη ότι μπορούσα να χτίσω κάτι πραγματικό. Άκουσα βήματα και γύρισα να δω τον Ζάκαρη και την Τίφανη να περπατούν στην κουζίνα, με τις κούπες του καφέ στο χέρι. Τα χείλη της Τίφανη τρεμόπαιξαν σε ένα πονηρό χαμόγελο. «Ω, Μέρεντιθ, παίζεις ακόμα με τα μικρά σου παιχνίδια στον υπολογιστή», είπε, με φωνή που έλαμπε από συγκατάβαση. «Αυτή η εφαρμογή που δουλεύεις είναι παραλυρηματική. Δεν είσαι φτιαγμένη για αυτές τις τεχνολογικές ανοησίες». Έπιασα τον πάγκο, με σφιγμένη φωνή. «Έλεγξες τον φορητό υπολογιστή μου», είπα, κοιτάζοντας τον Ζάκαρη. Σήκωσε τους ώμους του, ακουμπώντας το ψυγείο. «Ήμασταν περίεργοι», είπε, σαν να μην ήταν τίποτα. «Το άφησες πεταμένο. Τι περιμένεις?» Το μυαλό μου γύρισε πίσω στις αρχές της εβδομάδας που είχαν σταματήσει στο δωμάτιό μου υποτίθεται για να συνομιλήσουν ενώ εγώ έπαιρνα νερό. Πρέπει να είχαν κατασκοπεύσει τότε, παρακάμπτοντας με κάποιο τρόπο τον κωδικό πρόσβασής μου. Ένιωσα εκτεθειμένη σαν να είχαν ανοίξει το ημερολόγιο μου. «Διαγράψατε τον κωδικό μου», είπα, με τη φωνή μου να υψώνεται. Η Τίφανη γέλασε, κουνώντας τα μαλλιά της. «Ω, έλα τώρα. Δεν ήταν κάτι σημαντικό. Σπαταλάς τον χρόνο σου με αυτή την ονειροπόληση». Έτρεξα στο σαλόνι όπου η μαμά και ο μπαμπάς έπλεγαν τα πιάτα. «Το ήξερες αυτό?» ρώτησα με τρεμάμενα χέρια. Η μαμά άφησε ένα πιάτο, η έκφρασή της ήρεμη αλλά αυστηρή. «Μέρεντιθ, ανησυχούμε για σένα», είπε, «κυνηγάς φαντασιώσεις αντί να μεγαλώσεις». Ο Ζάκαρη απλώς προσπαθούσε να σου δείξει τι είναι ρεαλιστικό. Ο μπαμπάς έγνεψε καταφατικά, με τα χέρια του σταυρωμένα. «Πρέπει να επικεντρωθείς σε μια πραγματική δουλειά, όχι σε αυτό το χόμπι», είπε. Δεν μπορούσα να το πιστέψω. Τους υπερασπίζονταν. Γύρισα στον Ζάκαρη, που με είχε ακολουθήσει στην Τίφανη στο πλευρό του. «Δεν είχες κανένα δικαίωμα», είπα, με σπασμένη φωνή. «Αυτά τα αρχεία ήταν δικά μου. Η δουλειά μου. Το μέλλον μου». Η Τίφανη γούρλωσε τα μάτια της. «Μέλουσα Μέρεντιθ, σοβαρά. Είσαι 25 χρονών και πουλάς καφέ που ζεις από τη μαμά και τον μπαμπά. Αυτή η εφαρμογή δεν θα οδηγήσει πουθενά». Τα λόγια της αντιχούσαν τις προηγούμενες προσβολές τους, αλλά αυτό ήταν χειρότερο. Είχαν παραβιάσει το απόρριτό μου, είχαν σβήσει την προοδό μου και το είχαν χαρακτηρίσει ως βοήθεια. Κοίταξα τη μαμά, ελπίζοντας σε μια μικρή υποστήριξη, αλλά εκείνη απλώς αναστέναξε. «Θέλουμε το καλύτερο για σένα», είπε, σαν αυτό να δικαιολογούσε τα πάντα. Ο Ζάκαρη συμφώνησε με τον τόνο του, συγκαταβαίνοντας. «Πρέπει να μας ευχαριστήσεις που σε βγάλαμε από μέσα μας», είπε. «Δεν είσαι κάποια startup. Μείνε σε αυτό που κάνεις καλό». Ένιωσα την αίθουσα να στροβιλίζει τις λέξεις της να συσσωρεύονται σαν βάρη. Είχα περάσει χρόνια κρύβοντας το όνειρό μου, προστατεύοντάς το από την κρίση τους, και τώρα το είχαν διαλύσει. Σκέφτηκα τις ώρες που είχα αφιερώσει σε αυτόν τον κώδικα. Τις στιγμές υπερηφάνειας όταν μια λειτουργία λειτουργούσε, την ελπίδα που μου έδινε. Δεν διέγραφαν απλώς αρχεία. Προσπάθησαν να διαγράψουν τη φιλοδοξία μου. «Δεν μπορείς να αποφασίσεις τι είμαι ικανός να κάνω», είπα με σταθερή φωνή παρά τα δάκρυα που έκαιγαν τα μάτια μου. Τους αντιμετώπισα όλους. «Μαμά, μπαμπά, Ζάκαρη, Τίφανη, ξεπεράσατε τα όρια. Μπήκατε στα προσωπικά μου μηνύματα, στη δουλειά μου και την καταστρέψατε. Γιατί?» Το πρόσωπο της μαμάς σκλήρινε. «Είμαστε η οικογένειά σου», είπε. «Έχουμε το δικαίωμα να ξέρουμε τι κάνεις κάτω από τη στέγη μας». Ο μπαμπάς πρόσθεσε. «Δεν συμπεριφέρεσαι σαν ενήλικας, Μέρεντιθ. Προσπαθούμε να σε καθοδηγήσουμε. Καθοδήγησέ με». Αυτή δεν ήταν καθοδήγηση. Ήταν έλεγχος. Με ήθελαν μικρή, εξαρτημένη, μια σκιά της επιτυχίας του Ζάκαρη. Το έβλεπα καθαρά τώρα. Η ανησυχία τους ήταν ένα λουρί, όχι αγάπη. Το στήθος μου σφίχτηκε από προδοσία.
Όχι μόνο από την εισβολή, αλλά και από την άρνησή τους να με δουν ως κάτι περισσότερο από μια αποτυχία. Δεν ήμουν απλώς θυμωμένη. Είχα σταματήσει να τους αφήνω να με ορίζουν. Μέχρι τα μεσάνυχτα, οι τσάντες μου είχαν ετοιμαστεί. Στάθηκα στο παιδικό μου δωμάτιο, με το βάρος της νύχτας να με πιέζει. Οι αφίσες στους τοίχους, το κρεβάτι που έτριζε, το γραφείο όπου είχα κωδικοποιήσει τα όνειρά μου, όλα έμοιαζαν με λείψανα μιας ζωής που είχα τελειώσει. Μετακόμισα ήσυχα, βάζοντας ρούχα σε μια τσάντα, με τα χέρια μου σταθερά παρά τον πόνο στο στήθος μου. Ο φορητός υπολογιστής μου, ακόμα ζεστός από νωρίτερα, μπήκε στη θήκη του μαζί με τη μονάδα USB που κρατούσε τα αντίγραφα ασφαλείας των εφαρμογών μου. Αυτά τα αρχεία ήταν η σανίδα σωτηρίας μου, το μόνο πράγμα που δεν μου είχαν πάρει. Δεν έφευγα απλώς από ένα σπίτι. Απελευθερωνόμουν από χρόνια ελέγχου μιας οικογένειας που με έβλεπε κατώτερη από όμικρον με τόνο ότι ήμουν. Άρπαξα το τηλέφωνό μου και έστειλα μήνυμα στην Brooke Lane, την καλύτερη μου φίλη από το Λύκειο, που πάντα πίστευε σε μένα. «Μπορείς να έρθεις να με πάρεις τώρα?» Πληκτρολόγησα τα δάχτυλά μου τρέμοντας. Η απάντησή της ήταν άμεση. «Κράτα γερά». Η Brooke είχε το δικό της σπίτι στο Eugene, ένα μικροσκοπικό διαμέρισμα που είχε μετατρέψει σε καταφύγιο για τη δουλειά της στον γραφιστικό σχεδιασμό. Μου είχε προσφέρει μια θέση στον καναπέ της στο παρελθόν, αλλά πάντα δίσταζα να σκεφτώ ότι θα μπορούσα να αντέξω την κρίση της οικογένειάς μου. Όχι πια. Η προδοσία τους, η κατασκοπία στα μηνύματά μου, η διαγραφή του κωδικού μου, είχε σπάσει κάτι μέσα μου. Δεν θα έμενα άλλο βράδυ κάτω από τη στέγη τους. Έκλεισα το φερμουάρ της τσάντας μου και κατέβηκα κάτω, προσέχοντας να μην ξυπνήσω κανέναν. Το σπίτι ήταν σκοτεινό, η κουζίνα μύριζε ακόμα ελαφρώς ψητό κατσαρόλας. Σταμάτησα, σκεπτόμενη αν έπρεπε απλώς να φύγω. Αλλά κάτι μέσα μου χρειαζόταν ένα κλείσιμο, μια τελευταία λέξη για να σηματοδοτήσει το τέλος αυτού του κεφαλαίου. Βρήκα τη μαμά και τον μπαμπά στο σαλόνι να κάθονται στον καναπέ, η τηλεόραση να τρεμοπαίζει με κάποια βραδινή εκπομπή. Ο Ζάκαρη και η Τίφανη ήταν στην κουζίνα, οι φωνές τους χαμηλές, πιθανώς καυχημένοι για την παρέμβασή τους. Καθάρισα τον λαιμό μου. Η τσάντα μου ήταν κρεμασμένη στον ώμο μου. «Φεύγω», είπα, με ήρεμη αλλά σταθερή φωνή. Η μαμά κοίταξε ψηλά το μέτωπό της συνοφριωμένη. «Για τι πράγμα μιλάς, Μέρεντιθ?» ρώτησε σαν να αστειευόμουν. Ο μπαμπάς στάθηκε με το πρόσωπό του να σκληραίνει. «Δεν θα πας πουθενά», είπε. «Δεν μπορείς απλώς να φύγεις στη μέση της νύχτας». Συνάντησα το βλέμμα του ακλόνητο. «Τελείωσα να ζω σύμφωνα με τους κανόνες σου», είπα, οι λέξεις ξεχύθηκαν με μια δύναμη που δεν ήξερα ότι είχα. «Δεν με σέβεσαι, τη δουλειά μου ή τη ζωή μου. Δεν είμαι το έργο σου να με διορθώσεις». Τα μάτια της μαμάς άνοιξαν διάπλατα, αλλά δεν μίλησε. Ο Ζάκαρη μπήκε στο δωμάτιο, η Τίφανη σέρνονταν πίσω της με τα χέρια σταυρωμένα. «Γίνεσαι δραματικός», είπε ο Ζάκαρη, γουρλώνοντας τα μάτια του. «Πού θα πας καν, δεν έχεις την οικονομική δυνατότητα να ζήσεις μόνος σου». Τον αγνόησα και γυρίζω προς τον μπαμπά. «Θα το βρω», είπα. «Δεν χρειάζομαι πια τα χρήματά σου». Το πρόσωπό του συνοφριώθηκε. «Αν βγεις από εκείνη την πόρτα, μην περιμένεις να συνεχίσουμε να πληρώνουμε τους λογαριασμούς σου». Με προειδοποίησε με χαμηλή και απειλητική φωνή. «Θα σε κόψουν, Μέρεντιθ. Τέλος το δωρεάν ταξίδι». Παραλίγο να γελάσω. Ένα δωρεάν ταξίδι που το ζούσα με φιλοδορήματα, μαζεύοντας κάθε σεν για την αίτησή μου, ενώ εκείνοι με αντιμετώπιζαν σαν βάρος. «Εντάξει», είπα, με σταθερή φωνή. «Σκόψε με. Δεν θέλω τη βοήθειά σου αν έχεις υποχρεώσεις». Η Τίφανη χλέβασε, μουρμουρίζοντας κάτι για την αχαριστία μου, αλλά δεν με ένοιαζε. Τους κοίταξα για τελευταία φορά, η μαμά σιωπηλή και σφιγμένη, ο μπαμπάς με κοίταζε άγρια σαν να τον είχα προδώσει. Ο Ζάκαρη και η Τίφανη αυτάρεσκε όπως πάντα. «Αντίο». Είπα τη λέξη, τελικά, σαν να έκλεινα ένα βιβλίο. Γύρισα και περπάτησα προς την μπροστινή πόρτα, η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά αλλά τα βήματά μου ήταν σίγουρα. Έξω, το παλιό Χόντα του Μπρουκ σταμάτησε στο δρόμο, οι προβολείς διέσχιζαν τη νύχτα του Όρεγκον. Γλίστρισα στο κάθισμα του συνοδηγού, πετώντας την τσάντα μου πίσω. «Είσαι καλά?» ρώτησε η Μπρουκ με απαλή αλλά σταθερή φωνή. Έγνεψα καταφατικά, κρατώντας σφιχτά τη θήκη του φορητού υπολογιστή μου. «Θα είμαι», είπα, νιώθοντας την αλήθεια να καθιερώνεται. Καθώς η Μπρουκ οδηγούσε μακριά, το ξύλινο σπίτι ξεθόριαζε στον καθρέφτη οπισθοπορίας, τα παράθυρά του σκοτεινά και αφιλόξενα. Σκέφτηκα την εφαρμογή μου, τις γραμμές κώδικα που είχα σώσει το όνειρο για το οποίο είχα αγωνιστεί, παρά τις αμφιβολίες τους. Δεν έφευγα απλώς από ένα σπίτι. Διάλεγα τον εαυτό μου. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ένιωσα ελεύθερη, σαν να μπορούσα να αναπνεύσω. Το μέλλον μου ήταν δικό μου,
όχι δικό τους, και θα το έχτιζα με τους δικούς μου όρους, όμικρον με τόνο τι και να χρειαζόταν. Το εφεδρικό δωμάτιο της Μπρουκ έγινε η νέα μου βάση για προγραμματισμό αργά το βράδυ. Το μικροσκοπικό διαμέρισμά της στο Eugene του Όρεγκον ήταν στενόχωρο, αλλά ζεστό με ατέριαστα έπιπλα και τοίχους καλυμμένους με τα γραφιστικά της σκίτσα. Έστησα ένα πτυσσόμενο τραπέζι για τον φορητό υπολογιστή μου. Το βουητό του μηχανήματος, η μόνη μου συντροφιά, καθώς ξαναέχτιζα αυτό που η οικογένειά μου είχε προσπαθήσει να καταστρέψει. Η πρώτη εβδομάδα ήταν μια θολούρα εγκατάστασης, ξεπακεταρίσματος της τσάντας μου, αγοράς ενός φθηνού φουσκωτού στρώματος και προσαρμογή στον ρυθμό μιας ζωής που έλεγχα. Η Μπρουκ δεν ζήτησε ενίκιο, απλώς μια υπόσχεση να μοιραστεί τα έξοδα για το πακέτο και να διατηρήσει το μέρος τακτοποιημένο. Η εμπιστοσύνη της σε μένα έμοιαζε με σανίδα σωτηρίας, μια υπενθύμηση ότι κάποιος είδε τις δυνατότητές μου. Συνέχισα τη δουλειά μου στον πάγκο με τα φασόλια, κάνοντας διπλές βάρδιες για να καλύψω τα έξοδα. Το καφέ ήταν η άγκυρά μου. Η φασαρία των πελατών και το σφύριγμα των μηχανών εσπρέσο με καθήλωσαν. Εκεί γνώρισα τον Κόναρ Ρίν, έναν μπερίστα που εργαζόταν και ως freelance προγραμματιστής. Ήταν 27 ετών με μια ήσυχη ένταση και μια ικανότητα στην αποσφαλμάτωση που ανταγωνιζόταν τη δική μου. Κατά τη διάρκεια ενός χαλαρού απογεύματος μιλήσαμε για τεχνολογία πάνω από μια στίβα βρώμικες κούπες. «Δουλεύει σε μια εφαρμογή FinTech?» ρώτησε, σηκώνοντας ένα φρύδι όταν ανέφερα το έργο μου. «Αυτό είναι τολμηρό. Οι περισσότεροι άνθρωποι εδώ απλώς το ονειρεύονται». Του έδειξα μια επίδειξη στο τηλέφωνό μου και τα μάτια του άστραψαν. «Αυτό θα μπορούσε να είναι τεράστιο», είπε. «Σε πειράζει να ρίξω μια ματιά στον κώδικα?» Αυτή η συζήτηση πυροδότησε μια συνεργασία. Ο Κόναρ και εγώ αρχίσαμε να συναντιόμαστε μετά από ώρες τριμωγμού γύρω από τον φορητό υπολογιστή μου στο σαλόνι του Μπρουκ. Η εφαρμογή μας, που τώρα ονομάζεται Budget Blocks, σχεδιάστηκε για να βοηθά ανθρώπους σαν εμάς τους νέους, τους άφραγκους και τους καταβεβλημένους να διαχειρίζονται τα χρήματά τους με απλά, διαισθητικά εργαλεία. Ο Κόναρ έφερε ιδέες για την ενσωμάτωση μηχανικής μάθησης, προτείνοντας να προσθέσουμε λειτουργίες προγνωστικού προϋπολογισμού με βάση μοτίβα δαπανών χρηστών. Μοιραστήκαμε τη δουλειά. Εγώ επικεντρώθηκα στους βασικούς αλγόριθμους, ενώ εκείνος βελτίωνε το backend και το περιβάλλον εργασίας χρήστη. Τα περισσότερα βράδια γράφαμε κώδικα μέχρι την αυγή, τροφοδοτούμενοι από ενεργειακά ποτά και την πίτσα που περίσσεψε ο Μπρουκ. Η ενθάρρυνσή της μας κρατούσε σε εγρήγορση. Έριχνε μια ματιά, έδινε σχόλια για το σχεδιασμό της εφαρμογής και μας αποκαλούσε σπασίκλες με ένα χαμόγελο. Για να κάνω βιώσιμα τα budget block, ήξερα ότι χρειαζόμουν περισσότερα από δεξιότητες κωδικοποίησης. Εγγράφηκα σε ένα διαδικτυακό μάθημα οικονομικής διαχείρισης, προσθέτοντας μαθήματα στα διαλύματά μου στο καφέ. Η ηρωνία δεν μου διέφυγε, καθώς σπούδαζα χρηματοοικονομικά αφού παράτησα το πτυχίο μου στα χρηματοοικονομικά. Αλλά αυτή τη φορά ήταν με τους δικούς μου όρους. Έμαθα για τις επενδύσεις σε ταμειακές ροές και τα πλαίσια προϋπολογισμού, εφαρμόζοντάς τα στις λειτουργίες της εφαρμογής μας. Ο Κόναρ με όθησε να βελτιώσω και τον προγραμματισμό μου, προτείνοντας προηγμένες βιβλιοθήκες Python και πιο καθαρούς τρόπους για να δομήσω τα σενάρια μου. Σιγά σιγά, ένιωσα την αυτοπεποίθησή μου να μεγαλώνει. Δεν ήμουν πια απλώς ένας που τα παράτησε. Ήμουν ένας προγραμματιστής με όραμα να δημιουργήσει κάτι που θα μπορούσε να αλλάξει ζωές. 3 μήνες αργότερα, είχαμε ένα λειτουργικό πρωτότυπο. Ο Κόναρ το παρουσίασε σε μια τοπική τεχνολογική συνάντηση και εγώ το παρουσίασα μαζί του. Τα νεύρα μου έσφιγγαν, αλλά η φωνή μου σταθερή. Τα σχόλια ήταν ηλεκτρισμένα. Οι επιχειρηματίες και οι προγραμματιστές λάτρεψαν την απλότητα της εφαρμογής και τις γνώσεις που βασίζονται στην τεχνητή νοημοσύνη. Ένα συμμετέχον, ένα σκάουτ από την Cascade Tech, έναν επιταχυντή νεοφυών επιχειρήσεων με έδρα το Portland, ζήτησε μια ιδιωτική επίδειξη. Περάσαμε εβδομάδες βελτιώνοντας τα budget blocks, διορθώνοντας σφάλματα και εξασκώντας την παρουσίασή μας. Όταν συναντήσαμε την ομάδα της Cascade Tech, παρουσίασα το όραμά μας και την εφαρμογή που έδινε τη δυνατότητα σε οποιονδήποτε να αναλάβει τον έλεγχο των οικονομικών του, ανεξάρτητα από το υπόβαθρό του. Ο Κόναρ με υποστήριξε, καθοδηγώντας τους στις τεχνικές προδιαγραφές. Εντυπωσιάστηκαν, αλλά δεν ήμουν προετοιμασμένος για αυτό που θα ακολουθούσε. 2 εβδομάδες αργότερα, ένα email έφτασε στα εισερχόμενά μου. Η Cascade Tech μας πρόσφερε ένα συμβόλαιο, $5 εκατομμύρια για την αδειοδότηση budget blocks για την πλατφόρμα τους με δυνατότητα περισσότερων αν επεκτηνόταν. Κοίταξα τον αριθμό, η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά. Δεν ήταν απλώς χρήματα. Ήταν μια απόδειξη επικύρωσης ότι το όνειρό μου δεν ήταν παραλυρηματικό. Ο Κόναρ και εγώ συναντηθήκαμε στο καφέ για να εξετάσουμε το συμβόλαιο. Τα χέρια μας έτρεμαν καθώς διαβάζαμε τους όρους. Είχαμε μοιράσει τα χρήματα ισόποσα, αλλά περισσότερο από αυτό,
Είχαμε χτίσει κάτι πραγματικό μαζί. Εκείνο το βράδυ, στο δωμάτιο του Μπρουκ, υπέγραψα ψηφιακά το συμβόλαιο, την υπογραφή μου, μια σιωπηλή δήλωση νίκης. Καθώς το email επιβεβαίωσης έφτασε, έγειρα πίσω, με ένα χαμόγελο να διαγράφεται στο πρόσωπό μου. Το είχα κάνει κόντρα σε όλες τις πιθανότητες. Είχα μετατρέψει τον κώδικα μου σε μέλλον. 6 μήνες αργότερα, το τηλέφωνο μου άναψε με το απεγνωσμένο μήνυμα του Ζάκαρη. Η εφαρμογή μας είχε γίνει πρωτοσέλιδο στην τοπική εφημερίδα αφότου η Cascade Tech ανακοίνωσε τη συμφωνία αδειοδότησης των $5 εκατομμυρίων. Το άρθρο με αποκαλούσε Meredith Norris, ένα ανερχόμενο αστέρι στο FinTech, και είχα φυλάξει ένα απόσπασμα από μια νίκη που είχα κερδίσει μόνη μου. Αλλά το μήνυμα του Ζάκαρη διέλυσε την ηρεμία. Πρέπει να μιλήσουμε για τα χρήματα. Η οικογένεια αξίζει ένα μερίδιο. Κοίταξα την οθόνη, με το στομάχι μου να σφίγγεται. Δεν είχαν επικοινωνήσει μαζί μου από τότε που έφυγα και τώρα ήθελαν ένα κομμάτι της επιτυχίας μου. Άνοιξα τον φορητό υπολογιστή μου και είδα μια αναπάντητη κλήση από την Tiffany Norris, τη σύζυγο του Ζάκαρη. Ο τηλεφωνητής της ήταν σιροπιώδης, γεμάτος ψεύτικη ζεστασιά. «Meredith, είμαστε τόσο περήφανοι για σένα», είπε, σταματώντας για να νιώσει την ένταση. «Αλλά ας είμαστε δίκαιοι. Σε στηρίζαμε για χρόνια. Νίκασε φαγητό, τα πάντα. Μας χρωστάς τουλάχιστον τα μισά». Τα μισά, παραλίγο να γελάσω. Δεν είχαν πιστέψει ποτέ στην εφαρμογή μου, δεν είχαν πληρώσει ποτέ δεκάρα για τα μαθήματα προγραμματισμού μου ή για τα ενεργειακά ποτά αργά το βράδυ. Είχα χτίσει μπάρες προϋπολογισμού από το τίποτα, ξοδεύοντας χρήματα με φιλοδορήματα από τον πάγκο με τα φασόλια. Ο ισχυρισμός τους ήταν παράλογος, αλλά δεν ήταν έκπληξη. Αυτή ήταν η ίδια οικογένεια που με είχε κοροϊδέψει, είχε διαγράψει τον κώδικα μου και μου είχε πει ότι δεν θα κατάφερνα ποτέ τίποτα. Από περιέργεια, έλεγξα το Facebook, κάτι που είχα αποφύγει από τότε που έκαναν την ταπεινωτική τους ανάρτηση για μένα. Όπως ήταν αναμενόμενο, η Tiffany ήταν απασχολημένη. Μια νέα ανάρτηση στο προφίλ της έγραφε: «Μερικοί άνθρωποι ξεχνούν ποιος τους έφερε εκεί που είναι». Η οικογένεια θυσιάζει τα πάντα, και τώρα η Meredith νομίζει ότι είναι πολύ καλή για εμάς. Τα σχόλια των φίλων τους συσσωρεύτηκαν, αποκαλώντας με αχάριστη, εγωίστρια, ξεπουλημένη. Το αίμα μου έβραζε. Έπλεκαν ένα ψέμα, παρουσιάζοντας τους εαυτούς τους ως θύματα για να δικαιολογήσουν την απληστία τους. Αναγνώρισα την τακτική της ανατροπής, η οποία με πίεζε να ενδώσω. Αλλά δεν ήμουν το ίδιο άτομο που καθόταν σιωπηλά στο τραπέζι τους. Κάλεσα τον Ζάκαρη με σταθερή φωνή. «Δεν καταλαβαίνεις τίποτα από όσα είπα πριν προλάβει να μιλήσει». Ψέλισε, ξεκινώντας μια πρόβα για το πως η μαμά και ο μπαμπάς είχαν επενδύσει σε μένα αφήνοντάς με να ζήσω στο σπίτι. «Ήσουν ένας τσαρλατάνος», είπε, με τον κοφτερό τόνο του. «Σε κουβαλήσαμε. Αυτά τα χρήματα είναι εν μέρει δικά μας». Τον διέκοψα. «Εσύ με κουβαλούσες. Με χλέβασες. Κατέστρεψες τη δουλειά μου. Είπες σε όλους ότι ήμουν αποτυχημένη. Το έχτισα μόνη μου». Η Tiffany πετάχτηκε με τσιριχτή φωνή από το μεγάφωνο. «Μην είσαι τόσο εγωίστρια, Meredith. Είμαστε οικογένεια. Αξίζουμε το μερίδιό μας». Έπιασα το τηλέφωνό μου. Το δικαίωμά τους τροφοδοτούσε την αποφασιστικότητά μου. Σκεφτόμουν τα χρόνια που είχα περάσει κάτω από τη στέγη τους, συρρικνώνοντας την κρίση τους. Κάθε δεκάρα που είχα κερδίσει, κάθε γραμμή κώδικα που είχα γράψει, κάθε άυπνη νύχτα, δεν είχαν κανένα ρόλο σε αυτό. «Δεν καταλαβαίνεις τι έχτισα», είπα, με τη φωνή μου ψυχρή και οριστική. «Δεν μπορείς να διεκδικήσεις τη δουλειά μου τώρα που αξίζει κάτι». Ο Ζάκαρη προσπάθησε να με διακόψει, αλλά συνέχισα. «Και αυτά τα ψέματα που διαδίδεις στο διαδίκτυο είναι αξιολύπητα. Τελείωσα με τα παιχνίδια σου». Έκλεισα το τηλέφωνο με την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά, αλλά το μυαλό μου καθαρό. Τα λόγια τους δεν μπορούσαν πια να με αγγίξουν. Είχα παλέψει πολύ σκληρά. Είχα χτίσει πάρα πολλά για να με αφήσουν να με τραβήξουν πίσω. Καθισμένος στο διαμέρισμα του Μπρουκ, περιτριγυρισμένος από το λάπτοπ και τις σημειώσεις μου, ένιωσα ένα κύμα δύναμης. Δεν προστάτευα απλώς τα χρήματά μου. Φύλαγα την ανεξαρτησία μου, το δικαίωμά μου να ορίζω τη δική μου ιστορία. Μπλόκαρα τους αριθμούς τους, τους έκανα άγνωστους στο διαδίκτυο και άρχισα να γράφω ένα email σε έναν δικηγόρο για την προστασία των περιουσιακών μου στοιχείων. Δεν επρόκειτο απλώς για να πω όχι. Επρόκειτο για να κλείσω την πόρτα σε ένα οικογένεια που δεν με είχε εκτιμήσει ποτέ. Ήμουν έτοιμος να τους αποκόψω οριστικά για να προχωρήσω χωρίς τη σκιά τους. Στο νέο μου γραφείο με θέα τον ορίζοντα του Eugene, διάβασα το τελευταίο μήνυμα του Ζάκαρη. Το μήνυμά του ήταν μια έσχατη παράκληση που στάλθηκε από έναν νέο αριθμό. «Meredith, ας μιλήσουμε. Η οικογένεια μένει ενωμένη». Δεν δίστασα. Μπλόκαρα τον αριθμό,
Μετά άνοιξα τον φορητό υπολογιστή μου και έκανα unfollow σε κάθε μέλος της οικογένειας Νόρις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ζάκαρη, Τίφανη, μαμά, μπαμπά. Το δάχτυλό μου έμεινε στην οθόνη, αλλά δεν ένιωσα καμία λύπη. Το να τους διακόψω δεν είχε να κάνει μόνο με τη σιωπή. Ήταν για να ανακτήσω την ηρεμία μου. Οι φωνές τους, οι κρίσεις τους δεν είχαν θέση στη ζωή που είχα χτίσει. Είχα μετακομίσει από το διαμέρισμα του Μπρουκ σε ένα μικρό ενοικιαζόμενο σπίτι κοντά στο κέντρο της πόλης που πλήρωσα με το μερίδιό μου από τη συμφωνία Budget Block. Οι μέρες μου περνούσαν σε έναν κομψό χώρο γραφείου που νίκιαζε η Cascade Tech, όπου δούλευα μαζί με τον Connor Rind, βελτιώνοντας τις λειτουργίες της εφαρμογής μας. Η Μπρουκ συχνά περνούσε από τα σκίτσα της, προσθέτοντας στυλ στο περιβάλλον εργασίας μας. Η υποστήριξή τους έμοιαζε με μια επιλεγμένη οικογένεια, σταθερή και πραγματική, σε αντίθεση με αυτήν που είχα αφήσει πίσω. Δεν ήμουν πια ο μπερίστα που προσπαθούσε να ξεφύγει. Ήμουν προγραμματιστής, ένας συνεργάτης σε μια ακμάζουσα νεοσύστατη επιχείρηση. Η αυτοπεποίθησή μου βασιζόταν σε δύσκολες δεξιότητες. Ο πάγκος με τα φασόλια ήταν μια ανάμνηση που τώρα αντικαταστάθηκε από συναντήσεις με επενδυτές και νυχτερινές συνεδρίες προγραμματισμού με τον Κόναρ για φαγητό σε πακέτο. Η φήμη για τη συμπεριφορά της οικογένειάς μου είχε εξαπλωθεί στην δεμένη κοινότητα του Eugene. Το δικηγορικό γραφείο του Ζάκαρη έχασε έναν σημαντικό πελάτη αφού ψήθυροι για την απληστία του έφτασαν στην αίθουσα συνεδριάσεών τους. Ένας συνάδελφος είχε δει τις αναρτήσεις του στο Facebook να διαστρεβλώνουν την επιτυχία μου σε μια ιστορία οικογενειακής σόμπας και αυτό γύρισε μπούμεραγκ. Οι πελάτες δεν εμπιστεύονταν έναν δικηγόρο που μετέδιδε άπλυτα ρούχα στο διαδίκτυο. Η Τίφανη, κάποτε αναπόσπαστο κομμάτι της τοπικής υψηλής κοινωνίας, βρέθηκε να αγνοείται. Οι συνηθισμένες προσκλήσεις της σε γκαλά και φιλανθρωπικές εκδηλώσεις στέρεψαν τους φίλους της να αποστασιοποιηθούν από τις ασήμαντες φήμες της. Η μαμά και ο μπαμπάς αντιμετωπίζουν τις δικές τους συνέπειες. Οι γείτονες στο ήσυχο προάστιο του Eugene κουτσομπολέβαζαν για το πως με είχαν διώξει από την αποδοκιμασία τους, εμφανείς σε πλάγιες ματιές και σιγανές συζητήσεις. Η φήμη της οικογένειας Νόρις, κάποτε στυλβωμένη, τώρα είχε αμαυρωθεί από τις δικές τους πράξεις. Κάθισα στο γραφείο μου, τα φώτα της πόλης λαμπύριζαν από κάτω, και σκέφτηκα το ταξίδι που με έφερε εδώ. Η ανεξαρτησία δεν είχε να κάνει μόνο με τα χρήματα ή μια νέα διεύθυνση. Ήταν να θέσω όρια, να επιλέξω ποιον θα άφηνα να μπει στον κόσμο μου. Είχα μάθει να εμπιστεύομαι το ένστικτό μου για να εκτιμώ την εργασία μου, να ζω για τον εαυτό μου αντί για τις προσδοκίες των άλλων. Αυτό το μάθημα το κέρδισα με κόπο, το πήρα μέσα από χρόνια αμφιβολίας και απόρριψης. Αλλά άξιζε τον κόπο. Κάθε γραμμή κώδικα, κάθε άυπνη νύχτα είχε χτίσει όχι απλώς μια εφαρμογή, αλλά μια ζωή για την οποία ήμουν περήφανη. Ήθελα οι άλλοι να ξέρουν ότι ήταν δυνατό να απελευθερωθείς, να μείνεις σταθερός, να βρεις ελευθερία στο να είσαι πιστός σε αυτό που είσαι. Το μήνυμα του Ζάκαρη είχε έρθει με ένα email από τη μαμά που προωθήθηκε από έναν κοινό γνωστό, αφού την είχα μπλοκάρει. Ήταν ένα μακρύ σημείωμα γεμάτο ενοχές που με παρακαλούσε να το ξανασκεφτώ για να γιατρέψω την οικογένεια. Το διάβασα μία φορά και μετά το έσβησα. Κάλεσα την Μπρουκ και τον Κόνορ στο γραφείο, χρειαζόμενοι τη σαφήνειά τους. Προσπαθούν ξανά, είπα, δείχνοντάς τους το μήνυμα. Η Μπρουκ κούνησε το κεφάλι της. Δεν το καταλαβαίνουν, έτσι δεν είναι. Ο Κόνορ έγειρε πίσω, το δικό του ήρεμη φωνή. Δεν τους χρωστάς τίποτα, Μέρεντιθ. Έγνεψα καταφατικά, τα λόγια τους με καθήλωσαν. Πληκτρολόγησα μια τελική απάντηση στον Ζάκαρη, με τα δάχτυλά μου σταθερά. Αυτή είναι η ζωή μου, όχι η δική σου. Το έστειλα και μετά μπλόκαρα τον νέο αριθμό, κλείνοντας την πόρτα οριστικά. Καθώς κοίταζα τον ορίζοντα του Eugene, ένα χαμόγελο απλώθηκε στο πρόσωπό μου. Ήμουν ελεύθερος όχι μόνο από αυτούς αλλά και για